Γεια σας παιδιά, καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα βίντεο αυτού εδώ πέρα του Γιανναγιού. Λοιπόν, σήμερα θα παίξουμε Waterpark Simulator στο Roblox, από ό,τι βλέπετε. Και ας ξεκινήσουμε. Λοιπόν, αυτό εδώ πέρα είναι ο χώρος που θα χτίσουμε το Waterpark. Και μου λέει να βάλω αυτή την παιδική τσουλήθρα. Οκ. Θα τη βάλω εδώ. Βάλω εδώ την πρώτη μας τσουλήθρα. Και τώρα αρχίζουν να έρχονται πελάτες. Τι είναι αυτά? Πήρα 70€. Και οι πελάτες τώρα μου φέρνουν τα λεφτά τους εδώ πέρα. Slide. Εδώ χωρίζω τσουλήθρες. Spiral slide. Πού να τη βάλω? Να τη βάλω εδώ. Αυτή είναι πιο μεγάλη. You need to be at... Μάλιστα. Αστυνομικός. Εδώ μη μας συλλάβετε. Είναι αστυνομική, καλύτερα θα να φοράγατε το μαγιό σας να έρθετε εδώ, όχι την ιστορία της δουλειάς. Πάσα μας έχουμε μαζέψει 278. Μάλιστα. Για να δούμε. Με 750€ παίρνω hot dog stand. Με μαζέψτε μου, φέρτε μου τα λεφτά σας. Για να δω λίγο τα άλλα water park. Εδώ αυτό είναι. Ωραίο το έχει κάνει, έχει βάλει παγκάκια, hot dogs. Τι είναι αυτές οι τσουλήθρες στην όσα βρει? Τι πατάω? Πατάω καταλάβεις το κουμπί τρέι. Αυτό είναι μεγάλο το πάρκο. Πάμε στο δικό μας τώρα. Ωραία. Θα πάω τώρα να αγοράσω το hot dog stand. Λοιπόν, πού θα το βάλουμε αυτό? Αυτό θα το βάλουμε κάπου μπροστά να φαίνεται. Εδώ. Μπορώ να πάρω hot dog. Με αυτό αφαιρώ τα πράγματα που δεν μ' αρέσουν. Δεκόρ. Παγκάκι. Θα πάρω ένα παγκάκι. 2 παγκάκια. Πόσα πήρα? Ένα πήρα. Έχει χάρη, αλλά δεν θα πάμε στο πάρκο μας να τα βάλω. Θα βάλω πάμε λίγο να δω τι άλλο έχει από decor. Wood path, εκεί που θα περπατάνε οι πελάτες μου για να πηγαίνουν στις τσουλήθρες. Θα βάλουμε ένα. Ξεκινάει. Τώρα θέλουμε κι άλλα. Είναι πολύ ακριβά όμως αυτό. Πόσο κάνει το ένα? 400. Πνίγω τόσο ακριβά που είναι. Ωραία. 8 συν 2, 10. Θα βάλουμε άλλο ένα δρομάκι που θα πηγαίνει στην τσουλήθρα. Πάω να αγοράσω κι άλλα. Δεν έχω λεφτά. Ωραία, μας φτάνουν να βάλουμε μέχρι την παιδική τσουλήθρα. Και μέχρι την παιδική τσουλήθρα.
Index τι έχει? Α, ανθρώπους έχει index. Μάλιστα. Uncommon έχουμε κανέναν? Rare έχουμε και rare. Epic έναν. Legendary. Λοιπόν, για να δούμε εδώ τι έχει άλλο. 6, 7, τσουλήθρα. Μ' αρέσει. Τι πρέπει να έχω εδώ για να πάω την επόμενη? Ανεβάζει τον ίδιο. Μάλιστα. Ντεκόρ τι άλλο έχει? Κάθε σκουπίδι. Έχει δεντράκια, δεν μπορώ να το βάλω ακόμα. Και είναι και πανάκριβα. Βασικά θα είναι πανάκριβα. Βάλω ένα κάδο σκουπιδιών. Λοιπόν, θα το βάλουμε τον κάδο. Εδώ. Και θα φτιάξω τώρα ένα δρομάκι που θα πηγαίνει στα παγκάκια. Τι λέει? Quest complete. Ένα hot dog stand. Μπορώ να αγοράσω την τζουλίδρα του 6-7 και ένα ακόμα hot dog stand. Τζουλίδρα του 6-7. Πάμε στο πάρκο μας. Είναι πάρα πολύ μεγάλη αυτή. Πού θα μπει ο 6-7? Εδώ. Προσωρινά. Γιατί είναι έτσι? Γιατί είναι έτσι? Έχει κολλήσει το παιχνίδι. Έχει κολλήσει το παιχνίδι. Oh my god. Ξεκόλλησε. Δεν ξέρω πώς θα ξεκολλήσει. Ελπίζω σύντομα. Βασικά ελπίζω μέχρι το επόμενο βίντεο να έχει ξεκολλήσει. Τα λέμε. Γεια σας. Δώσε να πάρω και αυτά τα λεφτά. Και τώρα γεια σας.